δέντρο. Χριστός. Για την ακρίβεια όχι προχθές. Το προηγούμενο Σάββατο, την προηγούμενη Κυριακή. Ωραία, γιατί ξεκινήσατε να τα βάζετε. Θα σας πω και ποιο το δικό μου μετά. Εδώ. Παιδιά, η δικιά μου πίνει, την οργανίζει. Και δεν θυμάμαι τι θα κάνει η δικιά μου. Εσύ το έχεις φτιάξει εγώ. Για να πεις στο κέντρο. Θα πάω στο μαγαζί να πάω. Πνευματικά στο πνευματικό, εντάξει. Ρε πότε. Πότε. Έσπασε. Ποια? Έσπασε. Αυτή είναι η δικιά μου. Α, έλα, θα βάλουμε. Για να βρεις τις λύσεις εκεί που δεν σταματάνε. Προσπαθώ να βρω τη δικιά μου. Παιδιά, όχι, δεν προσπαθούμε να βρούμε τη δικιά του. Σε ποιο κανάλι. Πού την έβαλε. Βρισκόμαστε εδώ σήμερα για να στολίσουμε το δέντρο των ευχών και τα σπιτάκια του Αγίου Βασίλη με στολίδια που φτιάξαμε πριν 2 Κυριακές στο Πνευματικό Κέντρο με τη συμμετοχή πολλών παιδιών. Το Σώμα Ελληνικού Οδηγισμού βρίσκεται πάλι εδώ για να δώσει χέρι και να βοηθήσει σε όλη αυτή τη διαδικασία. Τα περισσότερα υλικά είναι ανακυκλώσιμα, είναι από λάμπες και από χαρτί πεπιεσμένο. Εν τω μεταξύ τα παιδιά έχουν φτιάξει και ευχές, τις οποίες κάνανε και αυτές την προπερασμένη Κυριακή. Έχουν φτιάξει τις ευχές τους, οπότε θα τις κρεμάσουν και αυτές στο Σώμα Ελληνικού Οδηγισμού του τοπικού τμήματος Λουτρακίου. Εύχεται σε όλους καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές, καλή πρωτοχρονιά. Και θα θέλαμε να πούμε ακόμα ότι τα Χριστούγεννα κάθε χρόνο φέρνουν τη χαρά. Η αγάπη, η προσφορά και ο θελοντισμός όμως είναι κάθε μέρα. Καλό είναι να κοιτάξουμε λίγο δίπλα μας και να δώσουμε χέρι στον άνθρωπό μας. Στολίζουμε το δέντρο και όπως βλέπετε έχουμε το μισό δέντρο ακόμα να στολίσουμε. Εσύ είσαι θελόντρια. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο να περνάει καλά αυτές τις ημέρες, όλα τα παιδιά να πάρουν δώρα. Αυτά. Χρόνια πολλά και τα λοιπά. Εύχομαι να γίνει, να είναι όλα τα παιδιά χαρούμενα. Εύχομαι να παίρνουν δώρα. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Ο Χριστός να φέρει ό,τι επιθυμεί στον καθέναν και τα παιδιά να έρθουν να γιορτάσουν μαζί μας εδώ στο πάρκο, μαζί με τον οδηγισμό και το Πνευματικό Κέντρο Λουτρακίου. Πολύ χριστουγεννιάτικα. Εντάξει, ωραία, εντάξει. Εμείς άκουσα να δεις. Εγώ θα τα βάλω στο σπιτάκι που μας έχουν δώσει. Το 5 είναι για μας. Οπότε θα τα αφήσω τα πράγματα. Ωραία, εντάξει. Έλα, γεια σου. Τι κάνετε τώρα στο πολιτικό κέντρο? Με μαρκαδόρο.